Χάρη, δεν γίνεται, αγόρι μου. Θα βγάλουμε εμείς. Βάλτε τα καντάκια. Βάλτε στην τσέπη σου το κινητό σου. Θα βγάλω εγώ. Έτοιμοι είστε? Ναι. Δεν κλείνει η βρωμιάρα σε έτοιμο. Yes. We are ready. Μέσα, Χάρη. Yo. Μέσα τα γάντια. Σκεπάσου. Keep it. Yo. Φύγαμε! Τις τσίκασαν. Παιδιά, τις τσίκασαν. Δείτε το. Μαμά, βγάλε βιντεάκι. Ο μπαμπάς βγάζει. Βγάζω, βρε, βγάζω. Με το κινητό είμαι. Μέσα τα χεράκια. Κράτα, όποιος θέλει να κρατήσει αυτό και να το βγάλω και το κινητό. Δώσε, τα λέει να κράτω καλά, δεν τραβώνει από πάνω. Έλα. Από το κινητό βγάζεις. Βγάζουμε. Τώρα θα βγάλω, Το θα όλα βγάλω. θα βγουνε. Μην ανησυχείς. Αλλά μου στείλεις ένα μεγάλο βιντεάκι. Απόλαυσε την εμπειρία, Χάρη. Άι. Άι. Τρελό. Κοίτα τα, μωρέ. Πώς θα φασπάνε. Χάρη, πού είσαι, αγάπη μου? Άι. Τρελό, παιδιά. Χάρη. Πού είσαι? Τρομερό. Χάρη, τι κάνεις στα γενέθλιά σου? Pooping. Α, πούπινγκ. Οκ, πούπινγκ. Yo. Yep. Να κουμπίσω πάνω το κεφάλι μου Ο σε άλλος σένα. ο τυπάς που είναι. Πού το ναι. Ναι, Ο άλλος ο Ο τυπάς που Χάρης είναι. γιατί ξαπλώνει. γιατί δεν μπορεί. Ω, μυρίζεις κάτω. Τρελό είναι. Βάλε μέσα το χέρι μου, χτυπήσει σε κανένα δέντρο. Το βγάζεις όλο το βίντεο εσύ. Δεν ξέρω πώς βγαίνει. Πώς σταματάει. Χάρη το χέρι σου μέσα. Το χέρι σου μέσα. Δεν το ξαναδώ απ' έξω. Χάρη, τι κάνεις? Βόλτα. Τι βόλτα κάνεις, αγάπη μου? Κάρε μια καλή μάντεψιά. Μία απλή καθημερινή βόλτα κάνεις? Ναι. Η εικόνα είναι τρομερή. Όπο, παιδιά, όνειρο τάσο. Χαλάλι. Θεϊκό, Αυτό πώς το σταματάς? Και με το ξαναρχίσεις, μην βγάζεις 10 βίντεο, δείξε μου. Αυτό. Αυτό εδώ. Ναι. Σταματάω. Ναι, και ξαναβάλ το.